Καλημέρα φίλοι μου από το Μέλι Θράκη. 18 Μαΐου σήμερα ήρθαμε να μαζέψουμε την γύρι που βάζουμε γυροπαγίδες. Να δείτε φρέσκια γύρι, ωραία, βιταμίνες. Για να δούμε εδώ τι κάνουν τα κορίτσια. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά γιατί έχει τον ήλιο. Κοιτάξτε εδώ, φρέσκια γύρι, λαδανιά. Είναι ένα φυτό που δίνει πολύ ωραία πορτοκαλί γύρι και πολύ γλυκιά. Κοιτάξτε εδώ τα κορίτσια τι κάνουν όλη μέρα. Αυτά από μένα. Καλή σας μέρα. Εδώ και πάλι γύρι.